Και ο Νάρη Μποξό. Η Πάφος να λέξει. Sorry, Χάμπο. Βρισκόμαστε πού? Τον εγώ Γάμπο. Μπράβο. Ήρθαμε να ακούσουμε προβλέψεις και προγνωστικά για τα παιχνίδια σήμερα. Τορπέδο Ομόνια. Μπορεί να πάει έναν 3. 0-1. 1-2. 0-2. 2-0. Ομόνια. Σκορ. 3-0, 4-0, τζαμέ. 2-1 η Ομόνια. Ομόνια 3. Τορπέδο. Το παίρνω 1. 2-1 η Ομόνια. 0-2. 2. 1-1 να πω εγώ. 1-2. 1-0-2 η Ομόνια. Ομόνια 2-1. Δύσκολα, εύκολα. 1-2 Ομόνια. 2. 0-2. 1-2. 1-3. 0-2. Σκορ. 0-1. Πούσκας Άρης. Καλή Πουσκάς. 1-2. 0-1. 1-3. 2-0. 1-1. Α, οι Άρης να βάλουν 6 νομίζω. 6. Έτσι φαντάζομαι. 0-6. Ναι. Απαναγιάου. 0-0 και να περάσει ο Άρης. 1-1. 1-1. Χ. 1-1. Αρώ 1-0 Άρης. 1-2. 0-2. 1-1. 2-0. Ο Άρης. Ποιον γκολ διαφορά ας πούμε. 1-2 Άρης. 1-1. Να πω 1-1. 1-1. 2-1 ρε φίλε. Πέναρτη ο Άλβες, να τα κανονίσει ο Άλβες. Πρόκριση είναι ο Άρης. Χ το αποτέλεσμα 2-2. 1-1 και πρόκριση Άρης. Ο ΑΕΚ Τσέλιε. 1-0. Εξέλει να δερεάνε τα άκρη. 2-0, 3-0. 2-1. 0-1. 2-0. Και ο 0. 1-0. ΑΕΚ 2, Τσέλε 1. 3-1 η ΑΕΚ ρε. 2-1. 2-0 η ΑΕΚ. 1-0 η ΑΕΚ. 2-0 η ΑΕΚ σίγουρα. 3-1. 1-0. 1-0 ΑΕΚ. 2-1. 2-1 η ΑΕΚ. 1-0. 2-2. Πέναρτη όπως τα πήραμε ο Παρτιζάν. Να ρίξεις στα πέναρτη. 1-1. 1-1.